25η Μαρτίου. Μια μέρα υπερηφάνειας. Μια μέρα που το αδύνατο έγινε δυνατό. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 δεν ήταν μόνο ο πόλεμος. Ήταν η ελπίδα. Ήταν οι άνθρωποι που αρνήθηκαν να ζήσουν κάτω από δεσμά. Για σχεδόν 400 χρόνια, η Ελλάδα βρισκόταν υπό Οθωμανική κυριαρχία. Η ζωή ήταν δύσκολη. Ο κόσμος πλήρωνε βαρύς φόρους. Δεν είχαν δικαιώματα. Δεν είχαν φωνή. Ονειρεύονταν την ελευθερία, αλλά τα όνειρα φαίνονταν επικίνδυνα. Ωστόσο, κρυφά, μια επανάσταση ετοιμαζόταν. Κάποια μέρα θα είμαστε ελεύθεροι. Αλλά η ελευθερία δεν χαρίζεται, αγόρι μου. Κερδίζεται. Η ελπίδα ζούσε σε ιστορίες. Με ψίθυρους. Σε μυστικές συγκεντρώσεις όπου άντρες και γυναίκες σχεδίαζαν για ένα μέλλον που μπορεί να μην το έβλεπαν ποτέ. 3 άντρες. 3 πατριώτες. Ο Νικόλαος Κουφάς, ο Αθανάσιος Τσακάλοφ και ο Εμμανουήλ Ξάνθος συγκρότησαν τη φιλική εταιρεία. Σε σκοτεινά δωμάτια και κρυφές γωνιές, ψιθύριζαν τη λέξη ελευθερία. Και έδωσαν όρκο ότι η Ελλάδα θα σηκωθεί ξανά. Ελευθερία ή θάνατο. Ο παλαιόν πατρόν Γερμανός, με αυτά τα λόγια, ύψωσε την ελληνική σημαία στο μοναστήρι της Αγίας Λαύρας. Η Ελλάδα έκανε το πρώτο της βήμα προς την ελευθερία. Η Επανάσταση είχε αρχίσει. Η μέρα ήταν 25 Μαρτίου 1821. Οι Έλληνες πήραν τα όπλα. Έτοιμοι να πολεμήσουν για τα παιδιά τους, τη γη τους, την πίστη τους, το μέλλον τους. Ήταν γεωργοί, ψαράδες και έμποροι. Απλοί άνθρωποι. Απλοί άνθρωποι που έκαναν απίθανα πράγματα. Η Επανάσταση δεν αφορούσε μόνο τον αγώνα. Αφορούσε στο να πιστέψεις. Στο να πιστέψεις ότι ένα μικρό έθνος θα μπορούσε να σταθεί ενάντια σε μια αυτοκρατορία. Και το κατάφεραν. Αυτοί έχουν τους αριθμούς. Εμείς έχουμε τη γη. Και έχουμε κάτι που δεν θα έχουν ποτέ, τις καρδιές μας. Ο αγώνας εξαπλώθηκε σε όλη την Ελλάδα. Οι Έλληνες ήταν λιγότεροι. Αλλά πολέμησαν με καρδιά, με θέληση, με πάθος. Για τα ιδανικά τους. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο γέρος του Μοριά. Ένας άνθρωπος, που ήξερε τα βουνά καλύτερα από τον καθένα, οδήγησε τους άντρες του σαν καταιγίδα, χτυπώντας εκεί που ο εχθρός δεν περίμενε. Η Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα διοικούσε το στόλο της στη θάλασσα. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, ο ατρόμητος στρατηγός, ανέτρεψε τις καταστάσεις σε κέρυες μάχες. Ο πόλεμος δεν ήταν εύκολος. Οι Οθωμανοί αντέδρασαν με δύναμη. Πόλεις κάηκαν. Χωριά καταστράφηκαν. Οικογένειες διαλύθηκαν. Οι Έλληνες υπέφεραν. Αλλά δεν παραδόθηκαν. Πολέμησαν για κάθε βουνό, κάθε χωριό, κάθε ψυχή που ονειρευόταν την ελευθερία. Ο κόσμος είδε τον αγώνα της Ελλάδας. Εθελοντές ήρθαν να πολεμήσουν. Χρήματα στάλθηκαν. Ο ρους του αγώνα άρχισε να γυρίζει. Το 1830 η Ελλάδα ήταν επιτέλους ελεύθερη. Το αδύνατο είχε γίνει πραγματικό. Όχι γιατί οι Έλληνες ήταν πιο δυνατοί, αλλά γιατί ήταν ενωμένοι. Γιατί πίστεψαν σε κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό τους. Βλέπεις, αγόρι μου, η ελευθερία δεν χαρίζεται. Κερδίζεται. Και αφού την κερδίσεις πρέπει να τη φυλάξεις. Μέσα από θυσίες, μέσα από ενότητα, μέσα από την πίστη. Αυτή είναι η ιστορία του 1821. Μια ιστορία ελπίδας. Μια ιστορία αγάπης για την πατρίδα. Μια ιστορία για την Ελλάδα, που δεν θα ξεχαστεί ποτέ.